Συνάδελφοι, γεια σας, καλώς ήρθατε στη συνέλευση. Οικονομικός απολογισμός από 1η Πρώτου 2015 έως 31 το Δεκάτου 2015. Έσοδα. Υπόλοιπο στις 31 το Δεκάτου του 2014 88.354,69 ευρώ. Από εισφορές μελών 66.569 ευρώ. Από τόκους 504,35 ευρώ. Σύνολο εσόδων από 1η Πρώτου 2015 έως 31 Δεκάτου 2015 155.428,04 ευρώ. Τρίτον, κατάσταση ταμείου. Υπόλοιπο ταμείου στις 31 Δεκάτου του 2014, 88.354,69 ευρώ. Έσοδα από 1η Πρώτου του 2015 έως 31 Δεκάτου του 2015, 67.073,35 ευρώ. Σύνολο 155.428,04 ευρώ. Έξοδα από 1η Πρώτου 2015 έως 31 Δεκάτου 2015, 72.845,46 ευρώ. Υπόλοιπο στις 31 Δεκάτου 2015, 82.582,58 ευρώ. Ανάλυση ταμείου. Στην Εθνική Τράπεζα 24.719,70 ευρώ. Στο Ταχυδρομικό Ταμιευτήριο 10.376,35 ευρώ. Σε προδιασμιακή κατάθεση στο Ταχυδρομικό Ταμιευτήριο 40.000 ευρώ. Μετρητά στο Ταμείο 7.486,53 ευρώ. Σύνολο 82.582,58 ευρώ. Και πάμε στα έξοδα. Έκδοση εφημερίδας και αποστολή 10.779 ευρώ. Γενικές συνελεύσεις μελών και εκλογών 1.418,64 ευρώ. Εξελεκτική επιτροπή 150 ευρώ. Έντυπα, γραφική ύλη, εφημερίδες 3.216,70 ευρώ. Ενίκεια 2.232 ευρώ. Γενικά έξοδα ΔΕΗ, ΟΣΤΕ, κοινόχρηστα 3.158,30 ευρώ. Μετακινήσεις μερών ΔΣ 15.148,54 ευρώ. Κοινωνικές εκδηλώσεις 3.850,50 ευρώ. Προμήθεια επίπλων συσκευών 250 ευρώ. Κινητοποιήσεις και συμμετοχή μας στη ΣΕΑ 1.408 ευρώ. Κηλικείο, διάφορα μικροέξοδα 5.972,95 ευρώ. Ενίσχυση μελών και οργανώσεων 155 ευρώ. Αμοιβές δικηγόρων, δικαστικά έξοδα 927,05 ευρώ. Λειτουργικές δαπάνες γραφείου 2.706 ευρώ. Απρόβλεπτα έξοδα, αγορά γραφικής ύλης, αγορά γραφείου ενότητας και γραφικής ύλης 21.000 του γραφείου που αγοράσαμε, το κτίριο, με όλα τα έξοδα δικηγόρων, φόρους και τέτοια, συμβολιογράφων, 21.472 ευρώ. Σύνολο 155.051 ευρώ. Αυτός ήταν ο οικονομικός απολογισμός. Και πάμε στον οικονομικό προϋπολογισμό του 2016. Εδώ τα ποσά μπορεί να είναι, επειδή πρέπει να είναι ισολογισμένος, μπορεί να είναι παραπάνω, είναι εικονικά στην ουσία. Λοιπόν, από έσοδα, υπόλοιπο 31 Δεκάτου του 2015, 82.582,58 ευρώ. Από εισφορές μελών 70.500 ευρώ.
από τόκους 917,42 ευρώ. Σύνολο 154.000 ευρώ. Αναλυτικά ο προπολογισμός που κάνουμε σε έξοδα. Μιλάμε για την εφημερίδα, έξοδα εφημερίδας 30.000 ευρώ, γενικές συνελεύσεις μελών 10.000 ευρώ, εξελεκτική επιτροπή 2.000, έντυπα γραφική για εφημερίδες 7.000, ενίκεια 5.000, γενικά έξοδα ΔΕΗ, ΟΤΕ, κοινόχρηστα 10.000, μετακινήσεις μελών ΔΕΛΤΑ ΣΥΓΜΑ 30.000, κοινωνικές εκδηλώσεις 10.000, προμήθεια επίπλων και στεγών 6.000, κινητοποίηση συμμετοχής της ΕΑ 10.000, κηλικείο διάφορα μικροέξοδα 10.000, ενίσχυση μελών οργανώσεων 4.000, αμοιβές δικηγόρο δικαστικά έξοδα 5.000, λειτουργικές δαπάνες γραφείου 5.000, διάφορα απρόβλεπτα έξοδα 6.000, τοπικά παραδείγματα 4.000. Σύνολο 154.000 ευρώ. Παρέχεται η δυνατότητα μετά απόφαση του Διοικητικού Συμβουλίου η μεταφορά ποσού από άρθρο σε άρθρο. Ο παρόν οικονομικός υπολογισμός εγκρίθηκε από το ΔΣ του Συνδέσμου στις 15 Τρίτου του 2016. Έχει κανένας κάποια ερώτηση, τίποτα να ρωτήσει? Λοιπόν, ευχαριστούμε τον συνάδελφο Μελούδη. Ο συνάδελφος Λαδάς θα μας μιλήσει για την έκθεση Εξελεκτικής Επιτροπής. Λοιπόν, καλημέρα από μένα και από την Εξελεκτική Επιτροπή. Λοιπόν, Αθήνα, 15 Μαρτίου 2016. Έκθεση Εξελεκτικής Επιτροπής Οικονομικής Διαχείρισης από 1η-1η-15 έως 31 του 2015. Στην Αθήνα σήμερα 15 Μαρτίου 2016, ημέρα Τρίτη, συνήλθε στο γραφείο του Συνδέσμου Βεραντζέρο 13 Αθήνα, πρώτος όροφος, Εξελεκτική Επιτροπή του Πανελληνίου Συνδέσμου Συνταξιού Χρυσοδρομικών η ενότητα κατόπιν προσκλήσεως του ΔΣ. Η Εξελεκτική Επιτροπή αποτελούμενη από τους Δημητρίου Δημήτριο, Λαδά Επαμινόντα, Μαντουρανίδη Μιχαήλ. Προέβησαν στον οικονομικό έλεγχο διαχειριστικής χρήσης έτους 1η-1η-15 έως 31-12-15 και διαπίστωσε τα παρακάτω. Υπόλοιπο χρήσης έτους 2014, 88.354,69 ευρώ. Έσοδα από 1η-1η-15 έως 31-12-15, 67.073,35 ευρώ. Σύνολο 155.428.004 ευρώ. Έξοδα χρήσης έτους 2015, 72.845,46 ευρώ. Υπόλοιπο 31-12-15, 82.582,58 ευρώ. Ανάλυση ταμείου. Εθνική Τράπεζα 24.719,70 ευρώ. Ταχυδρομικό ταμιευτήριο 10.376,35 ευρώ. Προθεσμιακή κατάθεση ταχυδρομικό ταμιευτήριο 40.000 ευρώ. Μετρητά στο ταμείο 7.486,53 ευρώ. Σύνολο 82.582,58 ευρώ. Υπάρχουν παραστατικά στοιχεία για όλα τα έξοδα και τα έσοδα. Έγιναν λογιστικές εγγραφές σε διαχειριστικά βιβλία και από τον έλεγχο δεν διαπιστώθηκε καμία ανομαλία. Τα έξοδα πέραν των βασικών λειτουργικών δαπανών πραγματοποιήθηκαν με αποφάσεις του ΔΣ και πάρθηκαν ομόφωνα ή με πλειοψηφία. Κατά την υποέλεγχο χρήση χρησιμοποιήθηκαν τα υπαριθμών 383 έως 407 γραμμάτια εισπράξεων και από 1090 έως 1131 εντάλματα πληρωμών. Τα έξοδα βρίσκονται εντός των ορίων του εγκριθέντος από τη Γενική Συνέλευση Προϋπολογισμού. Τηρείται βιβλίων επίπλων και σκευών. Η Εξελεκτική Επιτροπή διαπίστωσε ότι η διαχείριση έγινε κανονικά και προτείνει την απαλλαγή του ΔΣ για την κρινόμενη διαχειριστική περίοδο 1η-1η-15 έως 31-12-2015. Εξελεκτική Επιτροπή Δημήτριος Δημητρίου, Επαμινόντας Λαδάς και Μιχαηλίδης Μαντουρανίδης. Ευχαριστώ πολύ.
Το λόγο έχει ο συνάδελφος Γενικός Γραμματέας Ρούσος για το πρόγραμμα δράσης.